Αντρέα, πεις Αντρέα. Από τον Αντρέα θα πούμε ένα τραγούδι να δώσεις. Έλα Αντρέα. Εντάξει, έλα ρε. Θα το πούμε και αυτό από τον Αντρέα, θα πούμε ένα τραγούδι. Θες και φίλοι φίλοι. Αντρέας, σπαθητής φίλους του παλιά. Θυμάσαι Αντρέα, το 54. Το 54. Παντάρι. Στα λιγότερα. Παντάρι, πήγαμε. Παντάρι. Μας ήρθε και αυτός ο Γρασπούφης. Αντρέα, τι τραγούδι να μας πεις? Παντάρι. Ένα τραγούδι ερωτικό πάνω από έτσι. Yes. Μαρκή, κάνεις λίγα φώτα γιατί δεν σου φώτα. Κάνεις λίγα φώτα. Όχι εγώ. Ένα τραγούδι να κάνεις. Αυτή είναι αυτό που λένε και πολλά ένα... Άτζε δεν πες. Τι καψέλει να κάνει. Είπαμε. Πόσα τραγούδια της. Εδώ κανόνιμα να πω και στην Άτζε θα μπορούσε να δεις. Εκεί στα σπαμένα χέρια στα παιδιά και στα παιδιά. Γιατί δεν σε βλέπω έτσι τώρα. Ατζέλα, τρεβέστε. Ωραία τρεβέστε, εσύ είναι πρόλογο. Είστε πρόλογο. Έλα και το θέλω μου βάσει. Δεν με πολύ. Θέλω να γίνεις πιο ερωτικός. Θέλω να κάνεις πρόλογο. Να πεις, αγάπη μου, μετά από τόσα χρόνια, αγάπη μου, μετά από 5 χρόνια σχέσεις και αγάπης, θέλω να γίνεις γυναίκα μου. Ήταν αυτό. Τώρα... Ατζέλα, έλα λίγο κοντά μας. Θα χορέψει ένα ρούμπι με μαγιά, αυτό και να διοικητήσει τώρα. Ένα γκανιαστό, ένα γκανιαστό. Όχι είναι σχολικό, δεν βάλε το σχολικό. Εντάξει, χωράς τα... Δώσ' τα παιδιά. Θα μην το στεκάσεις μόνος. Τώρα σιγά, τα παιδιά. Λες και εσύ, ζητέψατε, όσοι θέλετε είναι κάποια τώρα τους, μετά τα καθείτε. Ένα και εδώ τα παιδιά. Έτσι για το πολύ ερωτικό ξεκίνημα, απλό. Θυμάται στο το χαρτί. Στο κάνω ποιος θα προχωρήσει. Φυσικά. Εννοείται. Σφαγιανάκης. Πάμε απόψε. Κάνε ζήσαν
Έτσι. Πολύ γνωστά, τα είπες μια ώρα να στέλνεις. Πρόλογο, αυτά, θα το πεις, Είναι 5 χρόνια. αυτές είναι ωραίες στιγμές, έτσι ρομαντικές που γίνονται μόνο εδώ. Μετά, Κοινωνική. πάμε, Μοχάμετ, σε